Στην iStore νιώθουμε upgraded. Θέλεις να μάθεις γιατί? Γιατί ερχόμαστε ακόμα πιο κοντά με την Apple, ως ο μοναδικός Apple Premium Partner. Μεγαλώνουμε το δίκτυο καταστημάτων μας. Αλήθεια, ποτέ έγιναν 11. Γινόμαστε ακόμα καλύτεροι και σου προσφέρουμε τη next level εμπειρία που πάντα ήθελες. Δεν σου είναι αρκετό? Έχει και συνέχεια. Με τους έμπειρους Apple Professionals να είναι πάντα δίπλα σου, θα ανακαλύψεις τη μεγαλύτερη γκάμα Apple προϊόντων και αξεσουάρ, που μόνο εδώ θα βρεις. Ενώ το ανανεωμένο iStorm.gr βρίσκεται ένα κλικ μακριά για ό,τι χρειαστείς. Και τώρα, άκου το καλύτερο. Κάνε δικά σου τα πιο hot Apple προϊόντα, επιστρέφοντας την παλιά σου συσκευή με το αγαπημένο σου Trade and Upgrade. Με ευέλικτους τρόπους πληρωμής, φαντάζομαι ξέρεις το δώσεις και το έχεις. Express Delivery αν δεν μπορείς να περιμένεις και ακόμα περισσότερες υπηρεσίες για κάθε σου ανάγκη. Τώρα που τα άκουσες όλα, νιώθεις κι εσύ upgraded. iStorm, ο ειδικός της Apple κοντά σου.